Ο νόμος για την πράξη εξουσιοδότησης εθνικής άμυνας, NDAA, για το οικονομικό έτος 2022, ο οποίος εγκρίνει αμυντικές δαπάνες 770 δισεκατομμυρίων δολαρίων, υπεγράφει από τον πρόεδρο των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, ανακοίνωσε τη Δευτέρα ο Λευκός Οίκος που περιλαμβάνει την αμυντική συνεργασία ΗΠΑ και Ελλάδας. Η Γερουσία και η Βουλή των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ ενέκριναν το αμυντικό νομοσχέδιο νωρίτερα αυτό το μήνα, με συντριπτική υποστήριξη και από τα δύο κόμματα για τον ετήσιο νόμο που ορίζει την πολιτική και τις οικονομικές δυνατότητες για το Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ. Το νομοσχέδιο αυτό, με προσωπική προσπάθεια του φιλέλληνα Προέδρου της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας των ΗΠΑ, Μπομπ Μενέντες, περιέχει τον νόμο περί άμυνας και διακοινοβουλευτικής εταιρικής σχέσης ΗΠΑ-Ελλάδας, που ενισχύει τον ελληνικό στρατό και ανοίγει την πόρτα για την απόκτηση των F-35 που επιθυμεί η χώρα μας, σύμφωνα με τον ιεθά Νίκο Παναγιωτόπουλο. Υπενθυμίζουμε ότι ο νόμος αυτός περιλαμβάνει τα εξής ωφέλη για την Ελλάδα. Ενθαρρύνει τη χρήση της βοήθειας του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Παροχής Κινήτρων Ανακεφαλαιοποίησης στην Ελλάδα για τη στήριξη της μετάβασης της Ελλάδας μακριά από στρατιωτικό εξοπλισμό ρωσικής παραγωγής. Εξουσιοδοτεί με 1,8 εκατομμύρια δολάρια ετησίως τη διεθνή στρατιωτική εκπαίδευση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων για την πενταετία 2022-2026. Εκφράζει την αίσθηση του Κογκρέσου ότι οι ΗΠΑ θα πρέπει να παρέχουν άμεσα δάνεια στην Ελλάδα για την προμήθεια αμυντικών αντικειμένων, αμυντικών υπηρεσιών και υπηρεσιών σχεδιασμού και κατασκευής σύμφωνα με την περαιτέρω ανάπτυξη της στρατιωτικής δύναμης της Ελλάδας. Και εκφράζει την αίσθηση του Κογκρέσου ότι ο Πρόεδρος έχει την εξουσία να επισπεύσει την παράδοση τυχόν μελλοντικών αεροσκαφών F-35 που θα παραγγείλει η Ελλάδα. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια, κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας. Κάντε like, subscribe και πατήστε το καμπανάκι για να παίρνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις στο site μας nemesis.gr.